Τι κάνετε εκεί? Δεν είπαμε όχι παιχνίδι μέχρι να τελειώσετε τη γλώσσα. Ένα διάλειμμα πρώτα, ρε μαμά. Κανένα διάλειμμα, Χάρη. Υποσχέθηκα στη μαμά του Μιχάλη ότι θα γυρίσει σπίτι διαβασμένος. Θα τελειώσουμε πρώτα αυτό το παιχνίδι. Οπα, έπεσε το ρεύμα. Ορίστε. Τέρμα το παιχνίδι. Ρε μπαμπά. Συγγνώμη, πάω να σηκώσω το ρελέ. Έλα, πείτε μου, τι σας μένει. Να κλείνουμε το ρήμα υποφέρω, αλλά είναι πολύ δύσκολο. Δεν πειράζει, θα σε βοηθήσω εγώ. Τι, να υποφέρω? Έλα, είναι πανεύκολο, θα δείτε. Λοιπόν, πρόκειται για το ρήμα φέρω με το υπό μπροστά, εντάξει. Υποφέρω. Άντε, πάμε. Λοιπόν, υποφέρεις. Ναι, τον ενωστό τον έχουμε. Πάμε λοιπόν στον αόριστο. Ένα διάλειμμα πρώτα, ρε μαμά. Καλά, εντάξει, υπόφερα. Υπέφερα, Χάρη μου, με έψιλον. Αφού είπατε είναι το ρήμα φέρω με το υπό. Ναι, στον ενεστώτα. Στον αόριστο όμως το φέρω γίνεται έφερα με το υπό μπροστά. Υποέφερα. Που συναιρείται, Χάρη μου, και γίνεται υπέφερα. Έλα, πάμε. Εγώ υπέφερα. Εσύ υπέφερες, αυτός υπέφερε, εμείς υπεφέραμε. Υποφέραμε. Αφού είπατε έφερα. Έψιλον. Ναι, στον ενικό αριθμό. Στον πληθυντικό όμως γίνεται φέραμε. Άρα με το υπό μαζί υποφέραμε. Αυτό ξαναπες το. Λοιπόν, υποφέραμε, υποφέρατε, υπόφεραν. Υπέφεραν. Τώρα δεν είπες ότι στον πληθυντικό γίνεται όμικρον? Στο πρώτο και στο δεύτερο πρόσωπο γίνεται όμικρον. Στο τρίτο γίνεται έψιλον πάλι. Ναι. Ωραία, τώρα να κάνουμε ένα διάλειμμα. Δεν έχει διάλειμμα, Χάρη. Πρέπει να κάνουμε και την παθητική φωνή. Έλα, δεν είναι τίποτα. Πάμε, υποφέρομαι. Με έψιλον πάλι. Με αλφαγιώτα. Τώρα δεν είπες ότι γίνεται έψιλον. Στην ενεργητική φωνή, παιδί μου, στην παθητική αλφαγιώτα. Καλά λέω, ναι. Αλφαγιώτα, πάντα αλφαγιώτα. Ωραία, εντάξει, μην φωνάζεις. Υποφέρεσαι. Όλα αλφαγιώτα. Όχι όλα, Χάρη μου. Η κατάληξη αλφαγιώτα, τώρα κανονικά έψιλον. Κυρία Μπουσκά, μας δουλεύετε. Καλά σου λέει. Άμα δεν ξέρεις, πες το. Να πάμε στη μαμά του Μιχάλη. Μια χαρά το ξέρω. Αφού έτσι γράφατε, εγώ φταίω τώρα. Μη χειρότερα δηλαδή. Να πας να βρεις αυτόν που έφτιαξε τη γραμματική, να το ζητήσεις στα ρέστα. Άκου εκεί. Με μένα γιατί τα βάζεις? Δηλαδή δεν μου φτάνει που τρέχω όλη μέρα, έχω να απολογούμε και για τους κανόνες της γραμματικής από πάνω. Έλεος πια εδώ μέσα. Εσείς σε λίγο θα μου χρεώσετε και την τρύπα του όζοντος. Μαμά, Μανούλα, μήπως χρειάζεσαι ένα διάλειμμα? Τι να σου πω, παιδί μου, εσύ δεν υποφέρεσαι ούτε με έψιλον ούτε με αλφαγιώτα.